Μάθημα 1. Γραφικό τρένο. Χαίρομαι που επιλέξαμε να ταξιδέψουμε με τρένο σήμερα. Συνιστώ ανεπιφύλακτα το ταξίδι με τρένο. Είναι ένας άνετος και γραφικός τρόπος να πάτε. Τα παράθυρα είναι πολύ μεγάλα, ώστε να μπορούμε να βλέπουμε τα βουνά. Προτιμώ το τρένο επειδή μπορώ να περπατήσω εύκολα. Είναι επίσης πολύ πιο γρήγορο από το να οδηγείς μέσα στην κίνηση. Μπορούμε να διαβάσουμε τα βιβλία μας ή ακόμα και να κοιμηθούμε λίγο. Έχουμε κρατημένη θέση στην πρώτη θέση. Ναι, η θέση μας είναι στο ήσυχο βαγόνι κοντά στο μπροστινό μέρος. Θα πάω στο βαγόνι εστιατόριο να πάρω λίγο καφέ. Παρακαλώ, φέρτε μου ένα μικρό σνακ αν μπορείτε. Θα δω τι έχουν στο μενού σήμερα. Το τρένο θα φτάσει στην πόλη σε 2 ώρες. Απολαμβάνω το ρυθμικό ήχο των τροχών στην πίστα. Είναι ένας πολύ χαλαρωτικός τρόπος για να περάσετε ένα πρωινό. Σύντομα θα περάσουμε από μια πολύ μεγάλη σύραγγα. Μου αρέσει το σκοτάδι πριν από το έντονο φως στο τέλος. Το ταξίδι με τρένο είναι επίσης πολύ καλό για το περιβάλλον. Αυτός είναι ένας ακόμη λόγος που μου αρέσει αυτή η μέθοδος. Θα πάω να βρω αυτόν τον καφέ για εμάς τώρα. Ασήματιο, ιαπωνικό φαγητό. Ψάχνω για ένα μέρος που σερβίρει αυθεντικό φαγητό. Δεν θα απογοητευτείτε, το φαγητό εκεί είναι απίστευτο, από όσο μέθρη ράμεν. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ αληθινό ράμεν από κανονικό μαγαζί. Όμως μαγειρεύεται για πολλές ώρες για να του δώσει γύση. Προτιμώ το πικάντικο ράμεν με πολλά λαχανικά. Μπορείτε επίσης να επιλέξετε το επίπεδο βαχαϊκών που θέλετε. Είναι το σούσι φρέσκο και φτιαγμένο από επαγγελματία σεφ. Ναι, τα ψάρια φτάνουν από την αγορά κάθε πρωί. Θα ήθελα να δοκιμάσω παγωτό πράσινο τσάι για επιδόρπιο. Είναι μια πολύ δημοφιλής φιχουδιά σε αυτό το μέρος της πόλης. Θα παραγγείλω ένα μεγάλο μπολ με ράμεν για τον εαυτό μου. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε τα ξύλινα ξυλάκια για μια παραδοσιακή εμπειρία. Ακόμα μαθαίνω πώς να τα χρησιμοποιώ σωστά. Μπορώ να σου δείξω τη σωστή τεχνική κατά τη διάρκεια του γήματός μας. Αυτό θα ήταν πολύ χρήσιμο γιατί θέλω να μάθω. Η ατμόσφαιρα στο εσωτερικό είναι πολύ ζεστή και πολύ ήσυχη. Είμαι έτοιμος για να φάω ένα πολύ μεγάλο γεύμα τώρα. Ας δούμε μέσα και ας βρούμε ένα μικρό τραπέζι. Ανυπομονώ να δοκιμάσω το καλύτερο φαγητό στην πόλη. Μάθημα 3. Κοινές ιδέες. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε για τις τελικές μας εξετάσεις. Επιπλέον, μπορούμε να μοιραστούμε τις ιδέες μας και να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να κάνουμε τις καλύτερες επιλογές. Θα επικεντρωθώ στα ιστορικά δεδομένα για την εκθεσή μας. Θα δημιουργήσω τα γραφήματα και τις οπτικές διαφάνειες. Θα πρέπει να συναντιόμαστε κάθε βράδυ μέχρι να ολοκληρωθεί το έργο. Το να εργάζεσαι σε ομάδα είναι πολύ καλύτερο από το να εργάζεσαι μόνοι σου. Συμφωνώ γιατί μπορούμε να διορθώσουμε ο ένας τα λάθη του άλλου. Και να προτείνετε κάτι για το τίτλο του έργου μας. Θα πρέπει να επιλέξουμε κάτι σύντομο και πολύ πιασάρικο. Τι θα λέγατε για ένα τίτλο το μέλλον του παγκόσμιου εμπορίου?
Είναι μια εξαιρετική και πολύ επαγγελματική επιλογή. Θα αρχίσω να πληκτρολογώ την εισαγωγή στο λάπτοπ τώρα. Θα αναζητήσω περισσότερες πηγές στη βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου. Βεβαιωθείτε ότι οι πηγές είναι αξιόπιστες και πολύ πρόσφατες. Θα ελέγξω τις ημερομηνίες όλων των άρθρων που θα βρω. Θέλουμε το έργο μας να είναι το καλύτερο στη τάξη. Είμαι πολύ σίγουρος ότι θα πάρουμε υψηλό βαθμό. Απλά πρέπει να μείνουμε συγκεντρωμένοι και να δουλέψουμε πολύ σκληρά. Θα φέρω λίγο καφέ για την επόμενη συνεδρία μελέτης μας. Μάθημα 4. Βρετανική πολιτική. Ο ρόλος της μοναρχίας έχει αλλάξει με την πάροδο των αιώνων. Ιστορικά, έπαιξε πολύ μεγαλύτερο ρόλο στη βρετανική πολιτική σκηνή από ό,τι μας επιτρέπεται ποτέ να γνωρίζουμε. Το Κοινοβούλιο κατέχει πλέον την πλειοψηφία της πολιτικής εξουσίας. Είναι ένα πολύπλοκο σύστημα ελέγχων και ισορροπιών. Πολλοί άνθρωποι ενδιαφέρονται για τις παραδόσεις του θέματος. Οι παραδόσεις είναι σημαντικές για την εθνική ταυτότητα του λαού. Πόσο συχνά διεξάγουν γενικές εκλογές στη χώρα? Συνήθως διεξάγουν εκλογές κάθε 5 χρόνια. Οι συζητήσεις στη Βουλή των Κοινοτήτων είναι πολύ έντονες. Είναι γνωστή για το ότι είναι πολύ ζωηρή και μερικές φορές πολύ θορυβώδης. Μελετώ τον αντίκτυπο των τελευταίων αλλαγών πολιτικής. Οι πολίτικες θα επηρεάσουν την οικονομία για πολλά χρόνια ακόμη. Πιστεύετε ότι το υπάρχον σύστημα θα αλλάξει στο μέλλον? Σε μια δημοκρατία υπάρχει πάντα η δυνατότητα για μεταρρυθμίσεις. Θέλω να επισκεφτώ το Λονδίνο για να δω τα κυβερνητικά κτίρια. Μπορείτε να κάνετε μια ξενάγηση στο παλάτι του Westminster. Θα κλείσω ένα ταξίδι κατά τη διάρκεια των καλοκαιρινών διακοπών. Θα πρέπει επίσης να επισκεφτείτε τα διάσημα μουσεία όσο βρίσκεστε εκεί. Θα γράψω τη διατριβή μου για την ιστορία του Πρωθυπουργού. Μάθημα 5. Αλλαγή δωματίου. Έχω κάποιο πρόβλημα με τη σύνδεση στο δωμάτιό μου. Πρόσβαση στο διαδίκτυο για εργασία. Μπορούμε να σας μεταφέρουμε σε διαφορετικό δωμάτιο. Αυτό θα ήταν πολύ χρήσιμο γιατί έχω μια συνάντηση. Έχουμε ένα ήσυχο δωμάτιο στον δεύτερο όροφο με γρήγορη ταχύτητα. Είναι έτοιμο το νέο δωμάτιο για να μετακομίσω τώρα. Ναι, η ομάδα καθαριότητας μόλις τελείωσε τον καθαρισμό του. Θα μαζέψω τα πράγματά μου και θα κατέβω στο γραφείο. Ο θηρορός μας θα σας βοηθήσει να μετακινήσετε τις αποσκευές σας στο πάτωμα. Εκτιμώ την άμεση ανταπόκρισή σας στο πρόβλημά μου. Θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι όλοι οι επαγγελματίες πελάτες μας θα είναι ευχαριστημένοι. Θα έχω την ίδια τιμή για το νέο δωμάτιο. Ναι, η τιμή της διαμονής σας θα παραμείνει ίδια. Αυτός είναι ένας πολύ επαγγελματικός τρόπος χειρισμού ενός παραπώνου. Στόχος μου είναι να παρέχω την καλύτερη δυνατή εξυπηρέτηση. Θα μπορέσω να ολοκληρώσω την εκθεσή μου εγκαίρως τώρα. Παρακαλώ ενημερώστε με αν η σύνδεση εξακολουθεί να είναι αργή. Θα δοκιμάσω την ταχύτητα μόλις μπω στο δωμάτιο. Διαθέτουμε επίσης ένα επικοινωνιακό κέντρο στο κεντρικό λόμπι. Θα το χρησιμοποιήσω ως εφεδρικό αν χρειαστεί. Μάθημα 6. Στόχοι τέχνης.
Οι νέοι σου πίνακες είναι πολύ όμορφοι και πολύ μοναδικοί. Ανησυχώ ότι σε κανέναν δεν θα αρέσουν οι στόχοι μας αυτά που έχω να προσφέρω. Έχεις ένα πολύ ιδιαίτερο ταλέντο που ο κόσμος θα εκτιμήσει. Η αγορά τέχνης είναι πολύ ανταγωνιστική και πολύ δύσκολη. Οι περισσότεροι καλλιτέχνες νιώθουν έτσι πριν από την έναρξη μιας μεγάλης έκθεσης. Έχω περάσει πολλούς μήνες δουλεύοντας πάνω σε αυτά τα κομμάτια. Η σκληρή δουλειά σου είναι ορατή σε κάθε πινελιά. Θέλω να μεταφέρω ένα μήνυμα ελπίδας μέσα από τη τέχνη μου. Αυτό το μήνυμα είναι πολύ σημαντικό στον κόσμο σήμερα. Τι γίνεται αν οι κριτικοί δώσουν κακή κριτική στο έργο μου? Θα πρέπει να επικεντρωθείς σε άτομα που αγαπούν το στυλ σου. Προσπαθώ να παραμείνω θετική, αλλά είναι πολύ αγχωμένη. Θα είμαι εκεί για να σας υποστηρίξω τη βραδιά των εγγενείων. Θα εκτιμούσα ιδιαίτερα να είχα έναν φίλο δίπλα μου. Θα γιορτάσουμε την επιτυχία σας με ένα ωραίο δείπνο. Ελπίζω η γαλερί να είναι γεμάτη από περίεργους επισκέπτες. Θα προσκαλέσω όλους τους συναδέλφους μου από το γραφείο. Σας ευχαριστώ που είστε ένας τόσο υπερόχος και πιστός φίλος. Είναι χαρά μου να βλέπω τα όνειρά σου να πραγματοποιούνται. Μάθηματα, προετοιμασία δείπνου. Είμαι ενθουσιασμένος για το δείπνο αυτό το Σαββατοκύριακο. Αλλιώς μήπως να φτιάξω ζυματικά με ψητά λαχανικά και μια σαλάτα. Τα ζυμαρικά με ψητά λαχανικά είναι μια πολύ υγιεινή και νόστιμη επιλογή. Θα χρησιμοποιήσω φρέσκες πιπεγιές, κολοκυθάκια και μερικά τοματίνια. Να σερβίρουμε και σκορδόψωμο. Το σκορδόψωμο είναι πάντα ένα από τα αγαπημένα των φίλων μου. Θα αγοράσω τα υλικά από την αγορά αύριο το πρωί. Βεβαιωθείτε ότι τα λαχανικά είναι σφιχτά και πολύχρωμα. Θα βρω επίσης ελαιόλαδο υψηλής ποιότητας για τα ζυμαρικά. Το ελαιόλαδο δίνει στο πιάτο μια πολύ πλούσια και απαλή γύση. Τι είδους επιδόρπιο να τους ετοιμάσουμε? Σκεφτόμουν είναι ελαφρύ και κρυομονιού με κρέμα. Το κέικ λεμονιού είναι πολύ δροσιστικό μετά από ένα μεγάλο γεύμα. Θα ξεκινήσω να ψήνω το κέικ το Σάββατο το απόγευμα. Μπορώ να σε βοηθήσω με το γλάσο και τη διακόσμηση. Θα φτιάξουμε μαζί ένα πολύ όμορφο και νόστιμο υλικό. Πόσοι καλεσμένοι θα έρθουν στο δείπνο? Έχουμε προσκαλέσει 6 άτομα από την θέση μας. Θα φροντίσω να έχουμε αρκετές καρέκλες για όλους. Νόθιμα 8. Πως το τζόκιν. Θέλω να αρχίζω να τρέχω κάθε πρωί πριν τη δουλειά. Κάνω ζέσταμα πριν το τζόκιν, φοράω κατάλληλα παπούτσια και κάνω διατάσεις μετά. Γιατί είναι τόσο σημαντικό το stretching για έναν δρομέα? Προλαμβάνει τραυματισμούς και βοηθά τους μύες να ανακάμψουν. Φοράω τα παλιά μου αθλητικά παπούτσια για τις βόλτες μου. Πρέπει να αγοράσετε ειδικά παπούτσια για τρέξιμο με καλή αντικρατασμική προστασία. Θα πάω στο κατάστημα αθλητικών ειδών σήμερα το απόγευμα. Θα πρέπει επίσης να ξεκινήσετε με αργό και σταθερό αριθμό. Ανησυχώ ότι θα κουραστώ πολύ γρήγορα. Η αντοχή σας θα βελτιωθεί αν είστε πολύ συνεπείς. Να τρέχω στο δρόμο ή στο γρασίδι.
Το γρασίδι είναι πιο μαλακό και καλύτερο για τα γόνατά σας. Θα προσπαθήσω να τρέξω για 20 λεπτά αύριο. Αυτός είναι ένας πολύ ρεαλιστικός στόχος για έναν αρχάριο. Θα πίνω άφθονο νερό μετά την άσκησή μου. Η ενυδάτωση είναι απαραίτητη για τη διατήρηση των επιπέδων ενέργειάς σας. Νιώθω πολύ πιο σίγουρος ή με τις επαγγελματικές σου συμβουλές. Είμαι εδώ για να σε βοηθήσω να πετύχεις τους στόχους σου για φυσική κατάσταση. Θα ακολουθώ τις οδηγίες σας πολύ προσεκτικά κάθε μέρα. Μάθημα 9. Άθαρη γειτονιά. Μου αρέσει πολύ η ατμόσφαιρα αυτής της ήσυχης περιοχής. Η γειτονιά μου είναι καταπληκτική. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε κι άλλους να συμμετάσχουν. Θα πρέπει να ενθαρρύνουμε και άλλους να διατηρούν τους δρόμους καθαρούς και ασφαλείς. Η υπερηφάνεια για την κοινότητα είναι πολύ σημαντική για μια ευτυχισμένη ζωή. Έχω παρατηρήσει ότι δεν υπάρχουν σκουπίδια στο έδαφος. Οργανώνουμε μια ημέρα καθαριότητας μια φορά το μήνα. Αυτός είναι ένας υπέροχος τρόπος για να φέρετε τους ανθρώπους κοντά. Φυτέψαμε επίσης πολλά λουλούδια και δέντρα στο πάρκο. Η γειτονιά φαίνεται πολύ όμορφη και καταπράσινη τώρα. Θα πρέπει να ξεκινήσουμε έναν κοινοτικό κήπο για φρέσκα λαχανικά. Θα ήθελα πολύ να καλλιεργήσω τις δικές μου ντομάτες και βότανα. Είναι επίσης ένας πολύ καλός τρόπος για να γνωρίσετε τους γείτονές σας. Έχετε τοπική ομάδα ασφαλείας για την περιοχή. Έχουμε ένα πρόγραμμα περιπολίας γειτονιάς για να παραμένουμε ασφάλεις. Νιώθω πολύ άνετα να περπατάω εδώ ακόμα και τη νύχτα. Η ασφάλεια είναι η ύψιστη προτεραιότητά μας για όλους τους κατοίκους. Θα αναφέρω αυτό το πρόγραμμα στην επόμενη δημοτική μας συνάντηση. Μπορούμε να μοιραστούμε τη ιστορία επιτυχίας μας με όλη την πόλη. Είναι εμπνευστικό να βλέπεις ανθρώπους να φροντίζουν το σπίτι τους. Μάθημα 10. Οδηγώντας την επιλογή. Πρέπει να αποφασίσουμε για τη μεταφορά μας. Οι δημόσιες συγκοινωνίες είναι μια διαθέσιμη επιλογή. Νομίζω ότι θα ήταν πιο βολικό να πάμε εκεί μόνοι μας με το αυτοκίνητο. Η κίνηση μπορεί να είναι πολύ πυκνή σήμερα. Μπορούμε να φύγουμε νωρίς για να αποφύγουμε καθυστερήσεις. Το κόστος των καυσίμων είναι αυτή τη στιγμή πολύ υψηλό. Μπορούμε να μοιραστούμε το συνολικό κόστος μαζί. Ο χώρος στάθμευσης στον χώρο είναι αρκετά περιορισμένος. Θα κάνω κράτηση θέσης εκ των προτέρων. Η οδήγηση μας επιτρέπει να μεταφέρουμε περισσότερο εξοπλισμό. Αυτό είναι ένα πολύ βάσιμο σημείο. Μπορούμε επίσης να σταματήσουμε όποτε θέλουμε. Η ελευθερία είναι σημαντική για ένα μακρύ ταξίδι. Σύγχρονο τώρα με τη λογική σου. Τότε θα ετοιμάσω αμέσως το όχημα. Παρακαλώ ελέγξτε και την πίεση των ελαστικών. Θα γεμίσω και το ρεζερβουάρ τώρα. Θα πρέπει να φέρουμε ένα φυσικό χάρτινο χάρτη. Τα συστήματα πλοήγησης είναι πολύ πιο γρήγορα στη χρήση. Μάθημα 11. Καθημερινή καταγραφή ημερολογίου. Θα πρέπει να ξεκινήσετε μια καθημερινή συνήθεια γραφής. Αυτό ακούγεται ευέλικτο, πόσο καιρό πρέπει να γράφω στο ημερολόγιο κάθε μέρα. 10 λεπτά είναι μια τέλεια αρχή για οποιονδήποτε. Ποια θέματα πρέπει να συμπεριλάβω σε αυτό? Γράψε για τα συναισθήματά σου και τους στόχους σου.
Να χρησιμοποιήσεις τηλεόρη ή υπολογιστή. Ένα φυσικό σημειωματάριο είναι καλύτερο για εστίαση. Ανησυχώ για την κακή μου γραφή. Το περιεχόμενο είναι πιο σημαντικό από το στυλ. Θα με βοηθήσει αυτό να αντέξω το άγχος μου. Η αναστοχασμός φέρνει μεγάλη διάβγεια στο μυαλό. Θα προσπαθήσω να γράφω κάθε βράδυ. Η συνέπεια είναι το κλειδί για την πραγματική επιτυχία. Τι γίνεται αν δεν έχω τίποτα να πω? Απλώς περιγράψτε το τρέχον περιβάλλον και τη σκέψη σας. Αυτό φαίνεται σαν μια απλή εργασία. Θα ανακαλύψεις πολλά για την ψυχή σου. Νιώθω πιο θετικά γι' αυτό τώρα. Είναι ένα δώρο για το μέλλον σου. Μάθημα 12. Επίσκεψη στο πάρκο. Για σας, αυτή είναι μια τόσο όμορφη μέρα για να βρίσκομαι στο πάρκο κατοικίδιων ζώων, έτσι δεν είναι? Ο καιρός είναι πράγματι πολύ ευχάριστος σήμερα. Ο σκύλος μου απολαμβάνει να τρέχει σε αυτό το γρασίδι. Ο σκύλος σας είναι πολύ ενεργητικός και φιλικός. Λατρεύει να γνωρίζει άλλα ζώα και ανθρώπους. Είναι μια συγκεκριμένη ράτα κυνηγού. Είναι ένα Golden Retriever από μια φάρμα. Είναι γνωστή για την ευγενική τους φύση. Του αρέσει ο σκύλος σας να παίζει φέρε? Προτιμά να κάθεται και να παρακολουθεί τους άλλους. Μερικά σκυλιά είναι περισσότερο παρατηρητικά παρά δραστήρια. Είναι γαλήνη να τους βλέπεις να παίζουν. Θα πρέπει να επισκεπτόμαστε αυτό το πάρκο πιο συχνά. Ο καθαρός αέρας κάνει καλό στην υγεία μας. Η κοινότητα εδώ είναι επίσης πολύ φιλόξενη. Απολαμβάνω πολύ αυτές τις ήσυχες πρωινές βότες. Μπορούμε να τους φέρουμε σνακ στη συνέχεια. Αυτή είναι μια εξαιρετική και ευγενική ιδέα. Θα φέρω τον μπολ με το νερό αύριο. Μάθημα 13. Πολιτιστικός χρόνος. Είναι σημαντικό να είστε στην ώρα σας. Βλέπω ότι στην κουλτούρα μου το να αργήσεις λίγα λεπτά είναι φυσιολογικό. Σε αυτή την πόλη η ακρίβεια είναι ένδειξη σεβασμού. Ζητώ συγγνώμη για τη μικρή παρεξήγηση σήμερα. Διαφορετικοί πολιτισμοί έχουν μοναδικές απόψεις για το χρόνο. Θέλω να μάθω περισσότερα για τις παραδόσεις σας. Εκτιμούμε την αποτελεσματικότητα και τα αυστηρά κοινωνικά προγράμματα. Αυτό είναι πολύ διαφορετικό από το σπίτι μου. Πρέπει να βρούμε μια ισορροπία στη δουλειά μας. Θα προσπαθήσω να είμαι νωρίτερα την επόμενη φορά. Η επικοινωνία μας βοηθά να αποφύγουμε τυχόν μελλοντικές εντάσεις. Εκτιμάται επίσης τα γρήγορα επιχειρηματικά αποτελέσματα. Ναι, προτιμούμε να παίρνουμε γρήγορα αποφάσεις. Η υπομονή είναι αρετή στη χώρα μου. Πρέπει να σεβαστούμε και τις δύο οπτικές γωνίες μας. Αυτή η συζήτηση είναι πολύ χρήσιμη για μένα. Η κοινή μάθηση κάνει τη συνεργασία μας πολύ πιο δυνατή. Εκτιμώ την ειλικρίνειά σας και τον χρόνο σας. Ας προχωρήσουμε στην αίθουσα συνεδριάσεων. Μάθημα 14. Υγιεινή διατροφή. Καλώς ορίσατε στην αγορά τροφίμων υψηλής ποιότητας σήμερα. Συγγνώμη, έχετε επιλογές βιολογικών και υγιεινών τροφίμων? Έχουμε ένα μεγάλο τμήμα για βιολογικά προϊόντα. Αυτά τα λαχανικά καλλιεργούνται χωρίς χημικά.
Ναι, είναι πιστοποιημένα από το Εθνικό Συμβούλιο. Αυτό ψηφός επιθιώκω. Προσφέρουμε επίσης φρέσκο σολομό που αλλιεύεται άγρια. Περιέχει τεχνητά χρώματα. Είναι εντελώς φυσικό και πολύ φρέσκο. Χρειάζομαι επίσης λίγο ψωμί χωρίς γλουτέν. Βρίσκεται στον τρίτο διάδρομο. Πολλοί άνθρωποι αλλάζουν πλέον τη διατροφή τους. Η υγεία είναι μια σημαντική τάση φέτος. Το να τρώω σωστά βελτιώνει τα επίπεδα ενέργειας μου καθημερινά. Είναι μια σοφή επένδυση για μια ζωή. Έχετε βαλαμιδάλου χωρίς ζάχαρη. Έχουμε αρκετές μάρκες στο ψυγείο. Θα πάρω 2 μπουκάλια από αυτά. Το καλάθι σας είναι γεμάτο με εξαιρετικές επιλογές. Μάθημα 15. Ρουτίνα τους. Διαβάζω για τις σύγχρονες συνήθειες αυτοφροντίδας. Τι μικρό πράγμα βελτιώνει τη ρουτίνα του ντουσου. Η χρήση ενός μπουκέτου ευκαλύπτου με βοηθά να χαλαρώσω. Ακούγεται σαν μια πολύ αρωματική ιδέα. Ο ατμός απελευθερώνει γρήγορα τα φυσικά έλαια. Προτιμώ να χρησιμοποιώ ένα υψηλής ποιότητας καμ με αλάτι. Κάνει το δέρμα να αισθάνεται πολύ απαλό. Ο σωστός φωτισμός αλλάζει επίσης ολόκληρη την ατμόσφαιρα. Τα αμυδρά φώτα δημιουργούν μια ατμόσφαιρα που θυμίζει σπα. Ακούς καθόλου μουσική εκεί? Μου αρέσει να ακούω ήρεμη κλασική μουσική. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε. Περνάμε πολλές ώρες σε αυτό το δωμάτιο. Πρέπει να το κάνουμε έναν ευχάριστο χώρο. Θα αγοράσω μια καινούρια κεφαλίντους. Ένα με πολλές ρυθμίσεις θα ήταν το καλύτερο. Θα σας δώσει την αίσθηση ενός πολυτελούς ξενοδοχείου. Οι μικρές αλλαγές κάνουν πολύ μεγάλη διαφορά. Η ευτυχία συχνά πηγάζει από αυτές τις μικρές λεπτομέρειες. Μάθημα 16. Χορός πόλουμ. Η μουσική ξεκινά για το χορό. Είχαν χορό πόλουμ. Δεν είμαι συνηθισμένος σε αυτό το είδος χορού. Είναι ένα πολύ κομψό και κλασικό στυλ. Τα βήματα φαίνονται αρκετά δύσκολα στην εκμάθηση. Μπορώ να σου μάθω τις βασικές κινήσεις. Φοβάμαι να πατήσω τα παπούτσια σου. Μην ανησυχείτε για μικρά λάθη απόψε. Αυτή η παράδοση είναι πολύ επίσημη και παλιά. Γίνεται ξανά δημοφιλές στους νέους. Γιατί οι άνθρωποι απολαμβάνουν τόσο αυστηρούς κανόνες? Δημιουργεί μια όμορφη και ρυθμική ροή. Συνήθως προτιμώ το μοντέρνο και ελεύθερο χορό. Μπορούμε να δοκιμάσουμε πρώτα ένα απλό βάλς. Είναι ο ρυθμός αργός ή πολύ γρήγορος? Αυτό το τραγούδι έχει αργό και σταθερό ρυθμό. Η καρδιά μου χτυπάει πολύ γρήγορα τώρα. Απλώς ακολούθησε το παράδειγμά μου και μείνε ήρεμος. Είσαι ένας πολύ υπομονετικός δάσκαλος, Τζον. Θέλω να απολαύσεις αυτή τη στιγμή. Μάθημα 17. Κλασικά βιβλία. Τελείωσα την ανάγνωση ενός διάσημου μυθιστορήματος χθες. Ο Τσάρλς Ντίκενς με τον Χάκλερ Φιν ζωντάνεψε τη Βικτωριανή Αγγλία μέσα από τα βιβλία του. Στην πραγματικότητα, ο Μαρκ Τουέιν έγραψε την ιστορία του Χακ.
Ωμέγα, έκανα ένα πολύ χαζό λάθος. Και οι δύο συγγραφείς είναι δεξιοτέχνες της τέχνης τους. Ο Ντίκενς επικεντρώθηκε στους αγώνες των φτωχών. Περιγραφές του για το Λονδίνο είναι πολύ γλαφυρές. Προτιμάτε τα αμερικανικά ή τα βρετανικά κλασικά? Μου αρέσει το χιούμορ στην αμερικανική λογοτεχνία. Μου αρέσουν οι κοινωνικές κριτικές του Ντίκενς. Η λογοτεχνία μας επιτρέπει να ταξιδεύουμε στον χρόνο. Μας διδάσκει και για την ανθρώπινη φύση. Θα πρέπει να συζητήσουμε σύντομα για ένα νέο βιβλίο. Ας διαλέξουμε μια ιστορία μυστηρίου. Αυτό θα πυροδοτήσει μια πολύ ζωηρή συζήτηση. Αφέρω μια λίστα με τίτλους. Ανυπομονώ για την επόμενη συνάντησή μας. Το διάβασμα είναι ένα υπέροχο χόμπι για όλους. Διευρύνει το μυαλό και την καρδιά. Μάθημα 18. Γενναίοι στρατιώτες. Ας συζητήσουμε για τον Αμερικανικό Επαναστατικό Πόλεμο. Πώς βοήθησαν οι Γάλλοι το νεαρό έθνος? Έστειλε τα πλοία και τους στρατιώτες του στην Αμερική και βοήθησαν τους Αμερικανούς να νικήσουν τις αγγλικές δυνάμεις. Ο βασιλιάς της Γαλλίας ξόδεψε πολλά χρήματα. Ήταν μια πολύ στρατηγική και τολμηρή κίνηση. Αυτή η συμμαχία άλλαξε την πορεία της ιστορίας. Η ναυμαχία ήταν ιδιαίτερα κρίσιμη για την νίκη. Έμειναν οι στρατιώτες στην Αμερική για πολύ καιρό. Οι περισσότεροι επέστρεψαν στη Γαλλία μετά τον πόλεμο. Έφεραν πίσω νέες ιδέες για την ελευθερία. Αυτό οδήγησε σε αλλαγές στη χώρα τους. Η ιστορία είναι γεμάτη από τέτοια συνδεδεμένα γεγονότα. Κάθε έθνος βασίζεται σε κάποια μορφή βοήθειας. Ο πόλεμος είναι ένα πολύπλοκο και θλιβερό θέμα. Αλλά δείχνει επίσης μεγάλο θάρρος και ελπίδα. Θέλω να μελετήσω περισσότερο αυτή την περίοδο. Θα σου δώσω μερικά επιπλέον βιβλία. Θα σε ευχαριστώ για το ενδιαφέρον μάθημα ιστορίας. Η γνώση είναι το κλειδί για το μέλλον μας. Μάθημα 19. Περίπλοκα σάρι. Αυτό το περίπτερο παρουσιάζει παραδοσιακά ρούχα από την Ινδία. Σάριες με περίπλοκα σκέδια, ωμέγα, έχω δει φωτογραφίες από αυτές. Κάθε μοτίβο αφηγείται μια πολύ μοναδική ιστορία. Το μετάξι είναι πολύ απαλό και ακριβό. Οι υφάντρες περνούν πολλές εβδομάδες σε ένα. Πόσο μακρύ είναι ένα τυπικό κομμάτι ύφασμα? Συνήθως έχει μήκος 6 έως 9 μέτρα. Τα χρώματα είναι τόσο φωτεινά και όμορφα. Διαφορετικά χρώματα αντιπροσωπεύουν διαφορετικές έννοιες στον πολιτισμό. Το κόκκινο χρησιμοποιείται συχνά για γαμήλιες τελετές. Είστε πολύ καλά ενημερωμένος σχετικά με αυτό. Μου αρέσει να μαθαίνω για την ποικιλόμορφη παγκόσμια μόνα. Είναι μια αρχαία και σεβαστή μορφή τέχνης. Μπορεί κάποιος να μάθει πώς να το τυλίγει. Χρειάζεται εξάσκηση για να κατακτήσεις τις πτυχώσεις. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω ένα σήμερα. Υπάρχει ένα δοκιμαστήριο εκεί ακριβώς. Θα διαλέξω πρώτα το μπλε. Αυτό το χρώμα θα σου πάει πολύ. Μάθημα 20. Τετακόμιση. Άκουσα ότι υπάρχουν πολλές δουλειές και αλλού.
Έχω κάνει έτσι σε άλλη πόλη, αλλά διστάζω να μετακομίσω. Η αλλαγή μπορεί να είναι μια πολύ τρομακτική προοπτική. Θα μου λείψουν η οικογένεια και οι φίλοι μου. Μπορείτε να τα επισκεφθείτε τα Σαββατοκύριακα. Το κόστος ζωής μπορεί να είναι υψηλότερο. Αλλά η αύξηση του μισθού θα μπορούσε να το καλύψει. Μου αρέσει η άνεση του σπιτιού μου. Η ανάπτυξη συχνά συμβαίνει έξω από την άνεσή μας. Είναι η νέα, πολύ πολύ μακριά. Είναι μόνο μια πτήση 3 ωρών. Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη απόσταση για μένα. Θα πρέπει να λάβετε υπόψη τα μακροπρόθεσμα ωφέλη. Η καριέρα μου έχει κολλήσει σε αυτή τη μικρή πόλη. Μια μεγάλη πόλη προσφέρει πολλές περισσότερες ευκαιρίες. Θα το σκεφτώ βαθιά απόψε. Μην αφήσεις τον φόβο να σταματήσει την πρόοδό σου. Είσαι ένας πολύ υποστηρικτικός φίλος, Τζον. Θέλω να σε βλέπω πάντα να πετυχαίνεις. Μάθημα 21. Πάω στο ξενοδοχείο μου. Αυτό το ξενοδοχείο έχει πολύ υψηλή βαθμολογία. Πόσο κοστίζει η ανάδεια νυκτέρευση γύρω στα 100, αλλά έχουν συχνά προσφορές. Ναι, προσφέρουν εκπτώσεις για έγκαιρες κρατήσεις. Η τιμή περιλαμβάνει πλήρες πρωινό. Καθημερινά περιλαμβάνεται ευρωπαϊκό πρωινό. Προτιμώ ένα δωμάτιο με θεύτη κάλασα. Αυτό θα κοστίσει $20 επιπλέον. Υπάρχει πισίνα στο χώρο. Υπάρχει μια μεγάλη θερμαινόμενη εξωτερική πισίνα. Η τοποθεσία φαίνεται πολύ κοντά στο κέντρο της πόλης. Μπορείτε να περπατήσετε σε όλα τα μουσεία. Θα κάνω κράτηση για 5 νύχτες τότε. Χρειάζεστε check-out αργά. Ναι, η πτήση μου αναχώρει το βράδυ. Θα προσθέσω αυτό το αίτημα στο αρχείο σας. Σας ευχαριστούμε που βρήκατε αυτή την εξαιρετική προσφορά. Θα χαρώ να σας βοηθήσω με το ταξίδι σας. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος για αυτές τις γιορτές. Σου αξίζει τώρα ένα πολύ χαλαρωτικό διάλειμμα. Μάθημα 22. Τεύθυνη αντικειμένων. Αυτό το γλυπτό είναι φτιαγμένο από παλιά κουτάλια. Είναι εκπληκτικό το πώς οι καλλιτέχνες μπορούν να μετατρέψουν συνηθισμένα αντικείμενα σε έργα τέχνης. Νομίζω ότι αυτή είναι η ομορφιά του. Δείχνει ότι όλα έχουν πιθανή αξία. Ο καλλιτέχνης είναι πολύ δημιουργικός και τολμηρός. Η δημιουργικότητα δεν έχει όρια σε αυτή τη συλλογή. Βλέπω ένα πουλί στο μέταλλο. Βλέπω έναν άνθρωπο να χορεύει μέσα σε αυτό. Η τέχνη είναι ανοιχτή σε πολλές διαφορετικές ερμηνείες. Αυτό είναι που το κάνει τόσο ενδιαφέρον. Μήπως πρέπει να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε κάτι παρόμοιο. Έχουμε πολλά παλιά πράγματα στο σπίτι. Θα μπορούσαμε να κατασκευάσουμε ένα μεταλλικό άβαμα κήπου. Θα ήταν ένα διασκεδαστικό project για το Σαββατοκύριακο. Θα χρειαζόμαστε επίσης μια πολύ δυνατή κόλλα. Θα αγοράσω μερικά στο κατάστημα. Ας δούμε τον επόμενο πίνακα. Αυτό χρησιμοποιεί μόνο φωτεινά νέων χρώματα. Είναι λίγο πολύ φωτεινό για μένα. Η τέχνη πρέπει να προκαλεί έντονη συναισθηματική αντίδραση. Μάθημα 23. Αγοράστε τα καλύτερα. Λατρεύω την ατμόσφαιρα αυτού του μέρους.
Το καλύτερο πράγμα σε μια λαϊκή αγορά είναι η φρεσκάδα. Τα λαχανικά μαζεύτηκαν μόλις σήμερα το πρωί. Θέλω να αγοράσω λίγο τοπικό μέλι. Είναι καλό για το ανοσοποιητικό σας σύστημα. Αυτά τα μήλα είναι πολύ κόκκινα και γατερά. Θα πρέπει πρώτα να δοκιμάσετε ένα μικρό δείγμα. Ο πολίτης λέει ότι είναι πολύ δίκη. Οι αγορές εδώ υποστηρίζουν τις τοπικές μικρές φάρμες μας. Είναι καλύτερο από το μεγάλο σούπερ μάρκετ. Δεν χρησιμοποιείται πλαστική συσκευασία εδώ. Αυτό είναι πολύ καλό για το περιβάλλον μας. Κοιτάξτε αυτά τα όμορφα χειροποίητα ψωμιά. Μυρίζουν απόλυτα υπέροχα και εξακολουθούν να είναι ζεστά. Ας αγοράσουμε ένα καρβέλι για μεσημεριανό. Χρειαζόμαστε επίσης λίγο φρέσκο πράσινο σπανάχι. Θα πάω στον πάγκο με τα λαχανικά. Θα σε συναντήσω δίπλα στα λουλούδια. Μην ξεχάσετε να πάρετε μερικά αυγά. Μάθημα 24. Ώρα για Πάκο. Πρέπει να πάμε στο δάσος σύντομα. Η παρατήρηση άγρια ζωής ακούγεται συναρπαστική. Ποια είναι η καλύτερη εποχή για να επισκεφτείτε το πάρκο? Το πρωί είναι η καλύτερη ώρα για τα ζώα. Θα δούμε καμιά μεγάλη καφέ αρκούδα. Είναι δυνατό αν είμαστε πολύ ήσυχοι. Φοβάμαι λίγο τις αρκούδες. Θα μείνουμε σε πολύ ασφαλή απόσταση. Να φέρουμε γέλια. Ναι, αυτή είναι μια πολύ έξυπνη ιδέα. Θέλω να τραβήξω πολλές φωτογραφίες υψηλής ποιότητας. Ο φωτισμός είναι τέλειος κατά την ανατολή του ηλίου. Είναι ανοιχτό το πάρκο κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Είναι ανοιχτό αλλά κάποιοι δρόμοι είναι κλειστοί. Η άνοιξη μοιάζει με την πιο όμορφη εποχή. Τα λουλούδια θα είναι σε πλήρη άνθηση. Πρέπει να πάρουμε μαζί μας μερικά ζεστά, ανθεκτικά ρούχα. Θα ετοιμάσω τον εξοπλισμό πεζοπορίας απόψε. Θα ελέγξω το τοπικό δελτίο καιρού. Θα ζήσουμε μια περιπέτεια. Μάθημα 25. Πεζοπορία στο βουνό. Θα έπρεπε να κάνουμε κάτι πολύ δραστήριο σήμερα. Τι θα λέγατε για πεζοπορία στα βουνά? Υπάρχουν μερικά καταπληκτικά μονοπάτια κοντά. Αυτή είναι μια έξυπνη και υγιής πρόταση. Ο αέρας είναι πολύ πιο καθαρός εκεί πάνω. Θα πάρω μαζί μου λίγο νερό και σνακ. Είναι το μονοπάτι πολύ απότομο επίπεδο. Είναι μια μέτρια ανάβαση για αρχάριους. Πρέπει να βρω τις παλιές μου πόρτες. Βρίσκονται στην ντουλάπα του χολ στον επάνω όροφο. Η θέα από την κορυφή είναι υπέροχη. Μπορούμε να δούμε καθαρά ολόκληρη την κοιλάδα. Πόσο θα διαρκέσει όλη η πεζοπορία? Συνήθως χρειάζονται συνολικά περίπου 4 ώρες. Θα πρέπει να φύγουμε μέσα στην επόμενη ώρα. Είμαι έτοιμος να πάω τώρα. Περίμενε, πρέπει να πάρω το καπέλο μου. Ο ήλιος είναι πράγματι πολύ δυνατός σήμερα. Τι ωραίο φρεζό, τι θωέτιακό. Η ασφάλεια και η υγεία έρχονται πάντα πάνω από όλα εδώ. Μάθημα 26. Προετοιμασία για συνέντευξη. Έχετε ένα πολύ εντυπωσιακό ιστορικό εργασίας.
Αυτό είναι έξυπνο. Ετοίμασες και μερικές ερωτήσεις για να κάνεις τον συνεντευξιαστή. Έχω 3 ερωτήσεις σχετικά με την ομάδα. Θα πρέπει επίσης να ρωτήσετε για την ανάπτυξη της εταιρείας. Αυτό δείχνει ότι είμαι πολύ φιλόδοξος. Θυμηθείτε να διατηρείτε καλή και σταθερή οπτική επαφή. Έχω την τάση να κοιτάζω κάτω όταν είμαι νευρικός. Εξασκηθείτε στη σταθερή σας κυραψία μαζί μου τώρα. Είναι αυτή η λαβή πολύ δυνατή ή αδύναμη? Είναι ακριβώς το κατάλληλο για έναν επαγγελματία. Νιώθω πολύ πιο σίγουρος και με βοήθεια. Είσαι ο καταλληλότερος και υποψήφιος για αυτό. Ελπίζω να δουν τις πραγματικές μου δυνατότητες. Ήρθετε με το καλύτερο και πιο καθαρό σας κοστούμι. Θα το σιδερώσω σίγουρα απόψε. Φτάστε 10 λεπτά πριν από την προγραμματισμένη ώρα. Η ακρίβεια είναι μια πολύ σημαντική πρώτη εντύπωση. Θα κάνετε μια πολύ φανταστική δουλειά. Σας ευχαριστώ για την ευγενική σας ενθάρρυνση σήμερα. Μάθημα 27. Συνμομιδή φρούτων. Το σούπερ μάρκετ βρίσκεται στο ισόγειο. Βόλικο και συνήθως έχουν καλή ποικιλία. Υπέροχο. Πρέπει να πάρω μερικά φρούτα και θεδρίδα. Έχουν ένα πολύ μεγάλο βιολογικό τμήμα. Χρειάζομαι μερικές μπανάνες και κόκκινα μήλα. Είναι λογικές οι τιμές σε αυτό το κατάστημα. Είναι ελαφρώς υψηλότερες από την αγορά. Αλλά η ποιότητα είναι πάντα πολύ σταθερή. Χρειάζομαι επίσης μερικά φρέσκα πράσινα σταφύλια. Θα βρω ένα καρότσι για εμάς. Πάρε αυτό με τους λειτουργικούς τροχούς. Αυτό φαίνεται να είναι σε τάξη. Θα πρέπει επίσης να αγοράσουμε λίγο κρύο γάλα. Το γαλακτοκομείο βρίσκεται στο πίσω μέρος. Θα βιαστούμε για τυπινά. Θα σε συναντήσω στο ταμείο. Θέλω να αγοράσω λίγη μαύρη σοκολάτα. Αυτό είναι πράγματι μια πολύ καλή απόλαυση. Χρειάζεστε κάτι για το σπίτι σας. Χρειάζομαι μερικούς κόκκους καφέ για το πρωί. Μάθημα 28. Επιλογή δώρου. Αυτό το μπλε βάζο είναι πράγματι πολύ κομψό. Αυτό είναι καλό. Ξέρεις και τις προτιμήσεις τους. Ναι, νομίζω ότι είναι σημαντικό να το λάβεις υπόψη. Λατρεύει τα λουλούδια και τη μοντέρνα διακόσμηση του σπιτιού. Τα χωράει στο μικρό της τραπεζάκι. Το μέγεθος είναι ιδανικό για κάθε δωμάτιο. Θα πρέπει επίσης να αγοράσουμε μια ωραία κάρτα. Θα γράψω ένα πολύ ευγενικό μήνυμα. Νομίζεις ότι της αρέσει αυτό το χρώμα. Το μπλε είναι το αγαπημένο της χρώμα από όλα. Τότε αυτή είναι μια πολύ καλή επιλογή. Θα έπρεπε να ζητήσουμε λίγο περιτύλιγμα δώρου. Το χρυσό χαρτί θα φαινόταν πολύ εορταστικό εδώ. Το προσωπικό μπορεί να το τυλίξει για εμάς. Αυτό κάνει το δώρο να φαίνεται πολύ ξεχωριστό. Το να δίνει στους άλλους φέρνει πολύ χαρά. Ελπίζω να έχει μια υπέροχη ημέρα. Θα της το παραδώσουμε απόψε. Να φέρουμε και λίγο κέικ. Ένα κέικ σοκολάτας είναι πάντα μια επιτυχία. Μάθημα 29. Ωραίο μέρος. Είστε έτοιμοι να βγείτε έξω απόψε?
Μου λέει ότι φαίνομαι ωραίος και ότι θα πάμε σε ένα μέρος που λέγεται T-Ballis. Είναι ένα πολύ διάσημο εστιατόριο σε κοντινή απόσταση. Ο ενδυματολογικός κώδικας είναι επίσημο σε Κάβουρο. Είναι ένα πολύ επίσημο και ήσυχο μέρος. Φοράω το αγαπημένο μου μαύρο φόρεμα. Φαίνεσαι απολύτως εκπληκτική με αυτό το ντύσιμο. Τι είδους φαγητό σερβίρουν? Είναι φημισμένοι για τις ψητές μπριζόλες τους. Ελπίζω να έχουν κάποιες χορτοφαγικές επιλογές. Έχουν πράγματι ένα πολύ ποικίλο μενού. Υπάρχει θέα στην πόλη. Μπορούμε να δούμε όλα τα λαμπερά φώτα. Αυτή είναι μια πολύ όμορφη έκπληξη, Γιάννη. Σου αξίζει μια πολύ ξεχωριστή βραδιά έξω. Ας μην αργήσουμε για δίπλο. Το ταξί μας περιμένει έξω. Παίρνω τη μικρή βραδινή μου τσάντα. Έχω την κράτηση στο τηλέφωνό μου. Μάθημα 30. Όνειρα σε παστέλ. Πρέπει να επιλέξουμε μια χρωματική παλέτα για αυτό το δωμάτιο. Θέλω έναν χώρο που να είναι πολύ γύρεμος. Τα φωτεινά χρώματα μπορεί μερικές φορές να είναι πολύ έντονα. Νομίζω ότι θα επιλέξω παστέλ χρώματα για ένα χαλαρωτικό αποτέλεσμα. Τα απαλά μπλε και πράσινα είναι πολύ δημοφιλή τώρα. Θα κάνουν αυτά τα χρώματα το δωμάτιο να φαίνεται μεγαλύτερο. Οι ανοιχτόχρωμες αποχρώσεις αντανακλούν περισσότερο το φυσικό φως. Ανησυχώ μήπως το δωμάτιο φαίνεται πολύ κρύο. Μπορούμε να προσθέσουμε ζεστά ξύλινα έπιπλα. Αυτό ακούγεται σαν μια τέλεια ισορροπία. Θα πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη το ύφασμα της κουρτίνας. Το διαφανές λευκό λινό θα ήταν υπέροχο. Θα δημιουργήσει μια πολύ αέρινη ατμόσφαιρα. Να βάψουμε το ταβάνι λευκό. Μια λευκή οροφή κρατά το δωμάτιο ανοιχτό. Ανυπομονώ να δω το τελικό αποτέλεσμα. Θα ξεκινήσουμε τις εργασίες την επόμενη Δευτέρα. Θα παραγγείλω το χρώμα σήμερα. Βεβαιωθείτε ότι έχει ματφινίρισμα.